οποίο έχουν έρθει από όλο τον κόσμο αυτή τη στιγμή να το πάρουμε και να το δουλέψουμε. Είτε να το ξεκινήσουμε από τη Γερμανία, είτε από την Αμερική, είτε από Αυστραλία που έχουν προτάσεις, είτε από Ντουμπάι και Αμπου Ντάμπι. Αυτή τη στιγμή έχω κάνει παρουσιάσεις εδώ και 10 χρόνια σε όλη την Ελλάδα και συγκεκριμένα τώρα τελευταία στη Θεσσαλονίκη, που παρουσιάσαμε το δέντρο και δείξαμε πώς μπορούμε η Ελλάδα και να λύσουμε το ενεργειακό πρόβλημα της Ελλάδας. Με μια μορφή ενός δέντρου, το οποίο μπορεί να δουλεύει εκμεταλλεύοντας την κίνηση των αυτοκινήτων, εκμεταλλεύοντας και δημιουργώντας παραγωγή ενέργειας από οτιδήποτε υπάρχει σε ρεύμα, και είναι σημαντικό, θα έλεγα, να μπορέσει αυτό να το κατανοήσουμε. Σαν Έλληνες, πιστεύω ότι θα πρέπει να δώσουμε μια βάση μεγαλύτερη πάνω σε αυτό. Μέχρι τώρα δεν είχε καμιά βοήθεια. Δουλεύω 10 χρόνια με την εταιρεία μου, την Ερσάν. Έχω φτιάξει αυτό το πράγμα το οποίο είμαι ο δημιουργός της. Έχω παλέψει πολύ για να μπορέσω να το παρουσιάσω και να το δείξω σε εσάς, αλλά ποτέ δεν έχει φτάσει σε εσάς. Πραγματικά. Η παρουσιάση μου στις εκθέσεις που έγιναν και στους δρόμους και στα μαγαζιά ήταν στο να μπορέσετε να το δείτε. Να φτάσει δηλαδή τουλάχιστον στα αυτιά σας. Αυτό δεν έγινε ποτέ. Ποιος είναι ο λόγος, δεν ξέρω. Έχω πλαισιώσει νομάρχες, βουλευτές, τους πάντες. Έχει μείνει εκεί. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα θέμα το οποίο θα έλεγα ότι είναι σοβαρό, στο να μπορέσουμε να καλύψουμε την ενεργειακή κάλυψη και το ενεργειακό πρόβλημα της Ελλάδας. Και συγχρόνως να δώσουμε και στο εξωτερικό αυτό το οποίο μας το ζητάνε. Πιστέψτε με, δεν θέλω να φύγει από την Ελλάδα. Το θεωρώ ένα προϊόν δικό μας και θέλω να το κρατήσουμε εδώ. Έχω προτάσεις για να φτιάξουμε εργοστάσια και να απασχολήσουμε εκατοντάδες ανθρώπους Έλληνες. Αν μπορείτε να το δείτε, θα μπορέσουμε να κάνουμε δουλειά. Προς ποια κατεύθυνση? Προς ποια? Ποια κατεύθυνση να το δείτε, να το δούμε, προς ποια κατεύθυνση? Αυτή τη στιγμή έχω κάποια project για να φτιάξουμε ένα εργοστάσιο στην Ελλάδα και να κάνουμε εξαγωγές. Μου το ζητάνε από Γερμανία, από Αμερική, από Αυστραλία, έχουν έρθει από όλα τα μέρη του κόσμου. Αυτό το πράγμα, εάν εσείς το πείτε, θα γίνει στην Ελλάδα. Αλλιώς θα φύγει. Μιλάμε για μια κάθετη ανεργογεννήτρια, έτσι, δεν είπε τι είναι. Μια κάθετη ανεργογεννήτρια. Είναι μια πατέντα, έχει να κάνει με ένα ενεργειακό δέντρο, μπορείτε να το δείτε. Έχω κάποια φυλάδια, δουλεύω εδώ και 15 χρόνια. Η παρουσία μου στον χώρο σας, φαντάζομαι μπορείτε να τη δείτε και να την ελέγξετε και μπορούμε αυτό το πράγμα να το παρουσιάσουμε και στο εξωτερικό. Από το εξωτερικό και συγκεκριμένα πολύ μεγάλες εταιρείες, όπως αυτή τη στιγμή σε παγκόσμια κλίμακα είναι η Slater, η οποία θέλει να αναπτύξει αυτό το πράγμα σε όλο τον κόσμο και θέλει να το αγοράσει. Γιατί να το πουλήσουμε, γιατί να το δώσουμε αλλού? Ποιος ο λόγος? Δεν μπορούμε εμείς να κάνουμε κάτι?